Από την κουβέντα που προηγήθηκε διεφάνει ξεκάθαρα ότι η Περιφερειακή Αρχή προτιμάει τους λίγους. Και γιατί εννοώ τους λίγους? Γιατί με το πρόγραμμα των 17,5 εκατομμυρίων ευρώ που εξήγηλαν, πόσες επιχειρήσεις μπορούν να ευνοηθούν? Μπορούν να ευνοηθούν 3 επιχειρήσεις με 5 εκατομμύρια η καθεμία και 4 επιχειρήσεις με 600.000 η καθεμία. Δηλαδή, συνολικά 7 επιχειρήσεις. Δηλαδή, όλο το πρόγραμμα αυτό έγινε για λίγους. Έγινε για 7 επιχειρήσεις σύμφωνα με τα δεδομένα τα δικά μας. Και φίλες και φίλοι, μην νομίζετε ότι αυτό μου κατέβηκε από το κεφάλι, όλα αυτά που είπα. Επισκέφτηκα τον Εμπορικό Σύλλογο Καλαμάτας. Ήμουνα παρόν στη Γενική Συνέλευση της Πελοποννησιακής Ομοσπονδίας Εμπόρων και Επιχειρηματιών που έγινε στη Μεγαλόπολη και όλοι αυτοί συμφώνησαν και είπαν ότι εδώ η Περιφέρεια Πελοποννήσου κάνει λάθος. Και είναι ξεκάθαρο ότι κάνει λάθος, γιατί όλες οι άλλες οι περιφέρειες έχουν τόσο πολύ χαμηλότερα όρια που ξεκινάνε από 30.000 έως 200.000. Εκεί είναι ένας μικρός επιχειρηματίας. Εκτός αν επιθυμούμε τους μεγάλους επιχειρηματίες. Αλλά αυτό είναι η διαφορετική πολιτική την οποία έχουμε. Εμείς πιστεύουμε ότι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας είναι οι μικρομεσαίοι. Εσείς πιστεύετε ότι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας είναι μεγάλη. Αυτή είναι η διαφορετική μας φιλοσοφία.